Να είστε ευγενικοί, κατανοώντας τις ιδιαιτερότητες και ανάγκες του ατόμου με άνοια. Δείξτε υπομονή, δίνοντας του χρόνο να ολοκληρώσει τις δραστηριότητες και να εκφραστεί. Ενθαρρύνετε την κίνηση και τη λειτουργική ανεξαρτησία του για να παραμείνει δραστήριος. Προσαρμόστε το περιβάλλον του για μεγαλύτερη ασφάλεια και άνεση, με βάση τις ανάγκες του. Παρέχετε οπτικοακουστικά ερεθίσματα όπως τηλεόραση και ραδιόφωνο, κρατώντας τον ενεργό και απασχολημένο. Επιλέξτε δραστηριότητες που του αρέσουν, όπως χορός, παιχνίδια με μπάλα ή παζλ για ευχάριστες στιγμές. Χρησιμοποιήστε τη γλώσσα του σώματος για να επικοινωνήσετε καλύτερα και να καταλάβει τις προθέσεις σας. Μιλήστε του με απλά λόγια και σύντομες προτάσεις, ώστε να κατανοεί πιο εύκολα. Μην ξεχνάτε τη δική σας φροντίδα, διατηρώντας την υγεία σας σε σωματικό και ψυχικό επίπεδο. Θυμηθείτε ότι η συμπεριφορά του οφείλεται στην άνοια και